Λοιπόν, θα δείτε σήμερα πώς βγαίνει το βούτυρο. Έλεγα κανένα τραγούδι. Όχι τραγούδι. Μαζεύουμε το γάλα. Έλεγαν τίποτα. 2-3 γάλα, ανάλογα το πόσο αρμέγουμε. Το βάζουμε παλιά, το βάζαμε σε τέτοια κάδη. Τώρα σήμερα που δεν έχουμε τη δυνατότητα να βρούμε τέτοια κάδη, το αποθηκεύουμε σε ένα μπολ πλαστικό, κατσαρόλα μεγάλη κλπ. Το αφήνουμε 2-3 μέρες. Ανάλογα τον καιρό, ανάλογα του γάλα, κίνδυνο πρόβλημα για λαγωνό, ανάλογα του τι έχει φάει το ζώο. Αυτό αρχίζει και με τα ένζημα. Αρχίζουν τα ένζημα του γάλακτος και επεξεργάζονται το ένα το άλλο και σιγά σιγά μαζεύεται στην κορυφή. Η κορφή που λέμε, ένα πηχτό σκεύασμα, ας πούμε, από το οποίο βγαίνει κρέμα γάλακτος. Η κρέμα που χρησιμοποιούμε στα μακαρόνια, στα σουφλέα, την οποία επεξεργάζονται βέβαια με κάποιο τρόπο. Και στο κάτω μέρος που έγινε κέντρο υγρό. Αυτό όταν είναι έτοιμο η κρέμα, ας πούμε, τη ρίχνουμε εδώ μέσα. Και αρχίζουμε και το κουμπανάμε. Παλιά λέγανε ότι χρειαζόταν γύρω στους 500 χτυπήματα ή 300 ή 400. Αυτό εξαρτώταν από τον άνθρωπο που έκανε τη δουλειά. Και πόσο δυνατός ήταν, πόσο έμπειρος κλπ. Και πόσο καλά γινωμένο ήταν το γάλα. Μπορεί να μας πάρει μισή ώρα, μπορεί να μας πάρει 20 λεπτά. Αλλά αν το ματιάσουμε μπορεί να πάρει και μία. Οι κάδες αυτές που κομπανίζουν το γάλα λέγονται κομπανόπλες. Ή οι βούρτζες, ή η πουτινέλο, η καράπα στην περιοχή μας. Αυτό εδώ είναι ο κόφτης. Παλιά, αυτό σήμερα είναι μοντέρνα κατασκευή, είναι φτιαγμένο από πλάτανο. Παλιά τη φτιάχνανε από ξύλο, από έλατο, από ένα κομμάτι, το οποίο είχε στην κορυφή κλαδάκια και τα πλέκανε έτσι. Αυτό δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σήμερα, γιατί είναι πολύ παλιό. Είναι παγωμένο. Αλλά στο τέλος, που θα χρησιμοποιήσεις, θα πρέπει να τη μουλιάσεις αρκετά, γιατί όπως και να κάνει εδώ έχει ρογμές και βγαίνει. Και να μην φύγουν και το στιφάκι. Τώρα περιμένουμε. Πόση ώρα θέλει? Η συνηθισμένη διάρκεια είναι μισή ώρα. Θα δείτε πώς βγαίνει το βούτυρο, το μαζεύουμε, το πλένουμε. Το πλένουμε πολλές φορές, θα το δείτε στο πλήσιμο πώς γίνεται. Βγαίνει άσπρο κανονικά, αλλά επειδή έχει και λίγο ξινόγαλο μέσα, θέλει να κλειθεί πολλές φορές μέχρι που να μην κολλάει στα χέρια μας. Και μετά το τρώμε. Αν έχουμε και ζεστό ψωμάκι, είναι ακόμα καλύτερα. Μπορείτε να έρθετε κοντά, να βλέπετε και πιο κοντά πώς αναδεύεται. Ακόμα είναι νωρίς. Εδώ στον κάμπο ρίχνουμε στη διάρκεια του κομπανίσματος, ρίχνουμε και λίγο νεράκι μέσα τώρα, σε λίγο. Θα αρχίσει να φρίζει για να σφίξει το βούτυρο. Αλλιώς θέλει πολλές ώρες. Στα βουνά γινόταν πιο εύκολο αυτό, γιατί το καλοκαίρι τα κοπάδια πηγαίνανε ψηλά στα βουνά και εκεί όπου είχε νερό, είχε πιο πολύ δροσιά και μπορούσαν να κομπανίσουν πιο εύκολα. Εδώ σε εμάς μπορεί να χαλάσει. Μπορεί δηλαδή να το βάλεις στην κάδη και να περιμένεις να το κομπανίσεις και να ξυνήσει και το ξινόγαλο πολύ δηλαδή και το βούτυρο να μην βγει καλά. Μπορεί να κοπεί. Λέμε όταν βράζουμε το γάλα, πώς ξέρουμε το πρόβλημα της κυσιοπάδα. Όλα είναι θέμα καιρού και σε αυτό. Μπορείτε να ρωτήσετε αν θέλετε κάτι. Κάτι διάστημα.
θα σε ρωτήσει. Για να μπορείς στο τέλος μόλις βγει το βούτυρο. Είναι μια αρκετά κουραστική διαδικασία. Γιατί και με τα ρούχα που φόραγαν οι παλιοί είχε αρκετή ζέστη και δεν είναι πολύ προσπαθήρε. Αλλά έχει όλο αυτό θέλει πλήσιμο, ζεμάτισμα μετά, να το γυρίσεις, να στεγνώσει, να μην το αφήσουμε πολύ νερό και καλά, συντηρήσει. Και όταν οι τσουπάνιδες είχαν πολλά ζώα, αυτό δεν γινόταν μία φορά στις 2 μέρες, που το κάνουμε εμείς στο σπίτι σήμερα. Πρέπει να γινόταν 3 και 4 φορές την ίδια μέρα. Για πες μας στη συνέχεια, μετά το κοπάνισμα, βγάζουμε το βούτυρο, Ναι. μένει το ξινόγαλο. Μετά το κοπάνισμα βγάζουμε το βούτυρο, το μαζεύουμε και το ξινόγαλο ή το πίνουμε δροσερό ή το βάζουμε σε μια μεγάλη κατσαρόλα ή σε καζάνι και το βάζουμε στη φωτιά. Αυτό μόλις το βάλουμε στη φωτιά και ζεσταθεί, ξεχωρίζει ξανά και βγαίνει ένα υπόλοιπο, ας πούμε, τυριού, αυτό που λέμε κλωτσοτήρι, ξινοτήρι, το που βλέπετε εκεί. Είναι αυτό που έχουν όλες οι τυρόπιτες που αγοράζουμε στα τροπιτά. Μπορώ να πάρω έτσι, αυτό έχει το ξινοτήρι και ένα υγρό. Ναι, το φύρμα αυτό χρειάζεται μια μέρα σχεδόν να κρυώσει. Το στραγγίζουμε λοιπόν μετά, το βάζουμε στην τσαντίλα και την άλλη μέρα, αφού κρυώσει δηλαδή, το μαζεύουμε και το χρησιμοποιούμε. Φτιάχνουμε τις γνωστές κλωτσοτρόπιτες χωρίς αυγά ή με αυγά, τις τυρόπιτες γενικώς, αλλά γίνεται όπως έλεγε η γιαγιά μου και τηγανιστό με τυρί. Δηλαδή το τηγανίζουμε με λίγο βούτυρο μέχρι να ροδοκοκκινήσει και ρίχνουμε και αυγά. Και αυτό που μένει, παλιότερα χρόνια, στα παλιότερα χρόνια το ξινόγαλο ήταν βασικό είδος τροφής το καλοκαίρι. Ναι, το Δηλαδή, τρίβανε κάποιοι το τρίβανε με ψωμί και το τρώγανε. Όπως και την κορφή. Μάλιστα δε, για να έχουν, επειδή εμένα οι γονείς μου είχαν τις μέρες του θερισμού, Ναι. όλο το ξινόγαλο το μοιράζανε τους θεριστές, οι οποίοι δεν είχαν. Πολλοί δεν είχαν και είναι δροσερότατο και υγιεινό. Μάλιστα δε είχαν και μια σακούλα που το βάζανε μέσα και το κρεμάγανε. Και αυτό σιγά σιγά έσταζε, λιγόστευε το νερό και γινότανε πηχτότερο, σαν γιαούρτι ξινό. Και εμείς ξέραμε, το χρησιμοποιούσαμε πολλές φορές. Τόσο αργά πάει και να είναι πιο γρήγορα. Όχι, δεν μπορώ πιο γρήγορα. Μήπως είναι αυτό. Έθελα πάγο μέσα.
Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχει αρχίσει και σφίγγει, έγινε πολύ σφιχτό. Τώρα θα το βγάλουμε από εδώ και θα το σερβίρουμε. Μπορούμε να το αλείψουμε στο ψωμί, με μέλι. Δεν χρειάζεται, δεν χρειάζεται. Επίσης, Έλα, την από εκεί κάτω, μακριά ο κόσμος. Μακριά από εδώ, μακριά από εδώ. Αυτό εδώ μπορούμε να το λιώσουμε. Μακριά, από εκεί, μακριά. Μπορούμε να το λιώσουμε και μαζεύουμε την κορφή. Είναι το κίτρινο εκείνο που αγοράζουμε στο σούπερ μάρκετ που λέει. Έλα ρε παιδιά. Φέρε το καρέ. Έλα. Πού είναι το καρέ? Πάρτε το δώμα τώρα εκεί. Εδώ Αποστολία. Το βρήκες. Τώρα. Το βούτυρο είναι έτοιμο. Το πλύναμε, είναι καθαρό, μπορούμε να το σερβίρουμε, να το αλείψουμε στο ψωμί. Πάρει και βάλει Μπορούμε να το κάψουμε στο τηγάνι, να φτιάξουμε το πειράγα μέσα σε νερό κρύο. Σε νερό κρύο μέσα. Αυτό για να διατηρηθεί το βάζουμε στο ψυγείο τώρα. Σήμερα παλιά το βάζανε σε κάτι κάτω-κάτω και από πάνω το βάζανε νερό. Βέβαια στα βουνά δεν χρειαζόταν ψυγεία, δεν είχαν ψυγεία τα χρόνια εκείνα, το διατηρούσαν έτσι σε ξύλινες κάδες. Αυτό επίσης μπορούμε να το λιώσουμε, να το βάλουμε στα κατσαρόλα, θα λιώσει και θα μείνει λίγο ξινόγαλο κάτω ξανά στον πάτο. Βγάζουμε τον αφρό που δημιουργείται από πάνω και το κίτρινο μέρος που θα μείνει, όταν κρυώσει το μαζεύουμε και είναι σαν εκείνο που αγοράζουμε που λέει λιωμένο βούτυρο στο σούπερ μάρκετ. Αυτό μπορεί να διατηρηθεί για πολύ καιρό και έξω από την κατάψη. Σήμερα εγώ τον φέρνω μετά από κάπου στο διάστημα το βάζω στο δεύτερο δηλαδή τελειώσει. Αυτά τα βούτυρο είναι από τα προστιμότερα λιπαρά. Αλλά είναι και από το πιο επικίνδυνα γιατί το ζωικό λίγη προσοχή. Δεν ξέρω χημεία και όλα τα υπόλοιπα, αλλά πάντως δεν ενδείκνυται για πολύ μεγάλη κατανάλωση. Κι όμως τρώγαμε μπόλικο εμείς βούτυρο φρέσκο και δεν παθαίναμε τίποτα. Και τώρα με αυτά που παίρνω παθαίνουμε. Η αλήθεια είναι ότι οι παλιοί είχαν μόνο αυτό. Γι' αυτό έχω γίνει 77 χρονών. Γι' αυτό έχω γίνει 77 χρονών. Δεν είχαν τη δυνατότητα να βρουν βούτυρο φρέσκο. Το λάδι το θεωρούσαν φάρμακο. Το χρησιμοποιούσαν. Λοιπόν, πες τα θετικός τώρα να χρησιμοποιούσαν για ελάχιστα πράγματα και στη διάρκεια της νηστείας. Τον άλλο καιρό, η γιαγιά μας μου έλεγε ότι φτιάχνανε 10 με 12 γυναικείες κάδες βούτυρο το χρόνο και τρώγανε μόνο αυτό. Α, ωραία. Φτιάχνανε όλα τους τα φαγητά. Ειδικά τις πίνες και όλα τα υπόλοιπα.